Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Παρακολουθείτε την εκπομπή Ελεύθερων το Εύψυχον από το τηλεοπτικό κρυφό σχολείο των Ελλήνων την Οδύσσια, πλέον σε ιδιωτικό σερβερ εκτός του YouTube που προβάλαμε τους προηγουμένους μήνες και σε ιστοσελίδα δική μας, την οποία βρίσκεται πατώντας Οδύσσια με λατινικούς χαρακτήρες, .tv. Λέγεται εν είδη ανεκδότου, το οποίο όμως δεν απέχει καθόλου από την πραγματικότητα, ότι όταν ο Θεός μοίραζε στα έθνη τη γη, όπως πάντοτε οι Έλληνες καθυστέρησαν, μοίρασε λοιπόν σε όλα τα άλλα έθνη τον πλανήτη και κράτησε και ένα κομμάτι για τον εαυτό του. Ήρθαν βεβαίως οι Έλληνες καθυστερημένοι μετά και είπαν ότι αργήσαμε, τι θα κάνουμε. Τότε λέει αναγκάστηκε να τους δώσει την Ελλάδα. Έχουμε λοιπόν την τύχη να ζούμε στο πιο ευλογημένο κομμάτι του πλανήτη, αλλά έχουμε και την κατάρα συγχρόνως να έχουμε τους χειρότερους γείτονες. Και βεβαίως, αν ήταν μόνο το θέμα των γειτόνων, θα λέγαμε ότι εντάξει, ίσως αυτό κάπως να αντιμετωπίζεται. Έχουμε όμως την ατυχία να κυβερνόμεθα και από τους χειρότερους πολιτικούς. Και για του λόγου του αληθές, αν μπορεί ο σκηνοθέτης, να πάμε να δούμε ένα σύντομο βίντεο. Να λαμβάνετε, κύριε Πρόεδρε, την Προεδρία της Ελληνικής Δημοκρατίας για μια πενταετία όπου θα σημειωθούν σημαντικά γεγονότα και εξελίξεις. Η ευρωπαϊκή ενοποίηση θα προωθηθεί με την ψήφιση ενδεχομένως και της συνταγματικής συνθήκης. Τα εθνικά σύνορα και ένα μέρος της εθνικής κυριαρχίας θα περιοριστούν χάρη της ειρήνης και της ευημερίας και της ασφάλειας στη διευρυμένη Ευρώπη. Τα δικαιώματα του ανθρώπου και του πολίτη θα υποστούν μεταβολές, καθώς θα μπορούν να προστατεύονται, αλλά ίσως και να παραβιάζονται από αρχές και εξουσίες πέραν των γνωστών και καθιερωμένων. Και πάντως η δημοκρατία θα συναντήσει προκλήσεις και θα δοκιμαστεί από ενδεχόμενες νέες μορφές διακυβέρνησης. Και στο σημείο αυτό θα παρουσιάσω την εκλεκτή μου προσκεκλημένη. Είναι η κυρία Ειρήνη Μαρούπα, η οποία είναι δικηγόρος. Κυρία Μαρούπα, καλώς ήρθατε στην εκπομπή. Καλημέρα, καλώς σας βρήκα και καλό ξεκίνημα. Και θα ήθελα ένα πρώτο σχόλιο για το απόσπασμα που μόλις είδαμε στους δέκτες. Κοιτάξτε, είναι συγκλονιστικό ότι σε αυτήν τη χώρα έχουν υποθεί τα πάντα, αλλά τίποτα δεν έχει αποσαφινιστεί. Η κυρία Μπενάκη ως πρόεδρος της Βουλής στις 8 Τρίτου του 2005, υποδεχόμενη τον κύριο Παπούλια, νέο τότε πρόεδρο της Δημοκρατίας, είπε κάποια πράγματα συγκλονιστικά. Να θυμηθούμε την περίοδο, έχουμε κυβέρνηση Καραμαλή, έχουμε μόλις κάνει τους Ολυμπιακούς Αγώνες, είμαστε σε ένα κλίμα εφορίας, ευημερίας, που όλα πάνε καλά, που λεφτά υπάρχουν κυριολεκτικά παντού άφθονα, που οι τράπεζες μοιράζουν χρήμα και ξαφνικά, υποδεχόμενοι τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, αντί να του πει όλα πάνε καλά και όλα θα πάνε καλύτερα και τι καλά που είμαστε, κύριε Πρόεδρε, του λέει τα συγκλονιστικά, αναλαμβάνεται σε μία περίοδο που η κρίση κορυφώνεται. Ποια κρίση, είχαμε, να θυμηθεί ο κόσμος, ποια κρίση είχαμε το 2005. Καμία, από πουθενά, ούτε Αμερικές, πουθενά, ούτε οικονομική, ούτε κοινωνική, ούτε βέβαια με εθνικά θέματα. Και καταλήγει λοιπόν, αφού μας λέει θα περιοριστούν κοινωνικά, ατομικά δικαιώματα, τα πάντα θα συρρυκνωθούν, χάριν ευημερίας, χάριν, θα συρρυκνωθούν, λέει, τα σύνορα της Ελλάδας χάρη της ειρήνης στην ευρύτερη περιοχή. Αν λοιπόν αναλογιστούμε αναδρομικά την πορεία που έχουμε κάνει από το 2009 τουλάχιστον και μετά, έχουν συμβεί τα πάντα και πια συμβαίνουν τα σύνορα. Και συμβαίνουν τα σύνορα από προχθές που άρχισαν να συρρυκνώνονται με απόφαση των υπαλλήλων που παριστάνουν τους υπουργούς και πρωθυπουργούς του Τσίπρα και του Καμένου, που εκχώρησε κυριολεκτικά το Αιγαίο στους Τούρκους. Θα πούμε και παρακάτω. Και αναρωτιέμαι βέβαια και νομίζω ότι πρέπει να αναρωτηθούν και όσοι θα μας δουν. Πώς είναι δυνατόν την κυρία Μπενάκη τότε, την παρακολουθούσε ο Πετσάλνικος βλέπουμε και την παρακολουθούσε
και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Οι οποίοι... Και η άλλη αρχηγή ήταν η αρχηγή των κομμάτων. Ναι. Η εκπρόσωπη μάλλον των κομμάτων, η κοινοβουλευτική εκπρόσωπη των κομμάτων και βεβαίως ο κ. Παπούλιας. Και θα πείτε γιατί δεν σηκώθηκε κανείς να της δώσει ένα χαστούκι, ας πούμε, να φύγει από εκεί. Δεν χρειάζεται να δώσει χαστούκι. Εγώ δεν είδα κανένα περίεργο βλέμμα. Δεν είναι παράξενο. Που λέει όλα αυτά, αντί να του πει καλώς ορίσατε και τι καλά που μας ήρθατε, όπως είπε, ας θυμηθούμε τι είπε η Κωνσταντοπούλου στον Παυλόπουλο. Με στην τρελή χαρά. Εδώ έχουμε ανθρώπους που είναι σύνους και κατηφής όλοι μαζί, είναι απελπισμένοι, σκυμμένα τα κεφάλια τους, σκέφτονται και ούτε χαμογελούν, είναι απελπισμένοι σαν να επίκειται η καταστροφή. Και αναρωτιέμαι, πώς κανένας δεν ρώτησε, τι γίνεται εδώ ρε παιδιά, τι λέει η κυρία, δεν καταλάβαμε τι είπε. Ναι, ναι, ναι. Και επίσης, το πιο σοβαρό ερώτημα. Μήπως πήγαν διαβασμένοι όλοι. Πού τα ήξερε η κυρία Μπενάκη και ποτέ δεν ερωτήθηκε. Από κανένα, ναι, ναι, ναι. Πού τα ήξερες κυρία μου εσύ, πού ήξερες ότι τα ατομικά και κοινωνικά δικαιώματα θα περιοριστούν. Πού ήξερες ότι εισερχόμαστε σε μια δύσκολη φάση. Το 2005 μιλάμε που συνέχισε αυτό το κράτος να δανείζεται κανονικότατα μέχρι το 2009. Έτσι. 10. Έτσι. Το 10 μπήκαμε πια στις περιπέτειες. Ακριβώς. Τα επόμενα 5 χρόνια. Το 10. Και επίσης, πώς γίνεται αυτό το βίντεο να μην σώζεται πουθενά εκτός από το Telecity. Τηλεάστη τότε, ναι. Ναι, πώς γίνεται δηλαδή κανείς. Εδώ μιλάμε για αρχαιακό υλικό που είναι πολύτιμο, ιδίως για την ΕΡΤ, για τα κρατικά κανάλια. Ναι. Κανείς ποτέ πουθενά το πρωτοέπαιξε το Τηλεάστη και από εκεί μετά διαδόθηκε. Και συγκλονιστικό βέβαια, μέχρι σήμερα. Είμαστε στο έτος 2016, έχουν συμβεί όλα και συμβαίνουν πια τα σύνορα. Πώς την κυρία αυτή δεν την έχει καλέσει ποτέ κανένας, να της πει έλα εδώ κυρία μου. Έφτασε η ώρα να μας πείτε πώς τα γνωρίζατε όλα αυτά, ποιος σας τα είχε πει, γιατί τα προαναγγείλατε, γιατί εκεί ξέρετε δεν κάνει προφητεία, μιλάει για γεγονότα. Εννοείται. Έτσι, μιλάει, βλέπουμε... θα συμβεί αυτό έτσι. Τώρα που αναλαμβάνετε. Δεν κάνει προβλέψεις αόριστες και ασαφείς, μιλάει εντελώς συγκεκριμένα και όλα αυτά τα συγκεκριμένα έχουν βγει. Και εν πάση περιπτώσει, αν κάπου τα ήξερε και δεν τα εμπόδισε, γιατί κανένας δεν την έχει πάει φυλακή. Δεν το κατάλαβα γιατί σε αυτή τη χώρα οποιοδήποτε προαναγγέλει εθνικές καταστροφές, υλοποιούνται αυτές και δεν είναι ποτέ κατηγορούμενος ούτε για προδοσία, ούτε γιατί δεν εμπόδισε, ούτε γιατί... συμμετείχε κάπου που τα γνώριζε και δεν φρόντισε να ενημερώσει πραγματικά τον ελληνικό λαό και να του πει και τη μέτρα να πάρει. Λοιπόν. Πάντως, έχει κατά καιρούς διαρρεύσει κάποιο σχέδιο Φεδόρα επωνομαζόμενο, το οποίο δεν ξέρω, κάποιοι λένε ότι είναι συνωμοσιολογία. Ναι. Κάποιοι άλλοι λένε ότι είναι κάποια σχέδια τα οποία έχουν ήδη καταστρώσει και τα οποία σιγά σιγά μπαίνουν σε εφαρμογή. Βλέπουμε τώρα ότι το ΝΑΤΟ μας ήρθε εδώ να κάνει το φύλακα. Λες και εμείς δεν μπορούσαμε να φυλάξουμε από τις βάρκες εκεί με τους διαφόρους που μπαίνουν κάθε μέρα και θέλαμε το Γερμανό να είναι προϊστάμενος. Εντάξει και φέρνουν γερμανικό πλοίο, λέει, τούρκικο κλπ. Κλπ. Και διαβεβαίωσαν τον κύριο πρωθυπουργό μας. Ότι θα φυλάξουν, ότι αυτοί θα κινούνται μόνο στα χωρικά ύδατα της Τουρκίας, δεν θα φυλάξουμε τα δικά μας. Λες και το ΝΑΤΟ έχει αναγνωρίσει ποτέ τα κυριαρχικά μας δικαιώματα. Αυτό δεν έχει γίνει ποτέ. Έτσι. Λοιπόν, γιατί είπε, ναι, εντάξει, λέει, τους στρίμωξε, ας πούμε, ο Πρωθυπουργός και θα κινούνται, λέει, μόνο στα ύδατα της Τουρκίας, τα οποία όμως δεν μας είπε κανείς ποια είναι, όχι ποια πρέπει να είναι, ποια θεωρούν ύδατα της Τουρκίας σήμερα, χωρικά ύδατα της Τουρκίας. Αυτά τα οποία είναι βάση των διεθνών συνθήκων, τα οποία είναι αναμφισβήτητα ή κάποια άλλα. Και ξέρετε ότι αναφέρουν τώρα πλέον, άρχισαν και αναφέρουν τον 25ο μεσημβρινό. Έτσι όλο και σιγά σιγά αρχίζει και ψήλο ακούγεται στα ΜΜΕ. Δυστυχώς χοντρό ακούγεται. Χοντρό ακούγεται. Μπήκε στην καθημερινότητά μας ο 25ος μεσημβρινός. Ναι. Επομένως, τι γίνεται, ας πούμε, Κοιτάξτε, έχετε θέσει πάρα πολλά και όλα εξίσου σημαντικά θέματα. Ναι. Θα ξεκινήσω από το απόλυτα κεφαλαιόδες που μπερδεύει τον κόσμο. Νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε μια ειδική εκπομπή περί συνωμοσιολογίας.
Όμως, πριν από αυτό θα ξεκαθαρίσω το εξής. Μην περιμένουμε από τους πολιτικούς ή από τους στρατηγούς ή από οποιονδήποτε περνάει από αυτή τη χώρα και έχει δημόσιο λόγο, από μένα, από σας, από τους δημοσιογράφους των καναλιών, από τους αρχηγούς των κομμάτων, από οποιονδήποτε θέλει να προσδιορίσει την κοινή γνώμη, αυτό που λέμε κοινή γνώμη, να δώσει μια κατεύθυνση του τι σημαίνει πιο πράγμα στον ελληνικό λαό, μην περιμένουμε από αυτούς να βγουν να πούνε ότι παιδιά τώρα αλλάζουμε τα σύνορα. Δηλαδή δεν περιμένουμε από τον Καμένο και από τον κύριο Τσίπρα να βγουν να μας πούνε, ξέρετε, εμείς έχουμε πάρει μια απόφαση για το καλό της ειρήνης που μας έλεγε η κυρία Μπενάκη και της Ευημερίας, να αλλάξουμε τα σύνορα και γιατί να είναι πιο πέρα και να μην είναι πιο εδώ και θα το συζητήσουμε και θα τα βρούμε. Εμείς δεν ξεχωρίζουμε τους ανθρώπους ανάλογα με αυτό που μας λένε, τους ξεχωρίζουμε ανάλογα με τις πράξεις τους. Οι πράξεις αποδεικνύουν ποιος είναι ο καθένας και αν πράττει πατριωτικά ή όχι. Άλλη μια πολύ μεγάλη κουβέντα, ποιος είναι πατριώτης και λιγότερο και περισσότερο. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να αφήσουμε τα μεγάλα δακούφια λόγια, έτσι. Γιατί τα χορτάσαμε. Ψηφίσαμε τους πάντες όλους, θα κάνω τον πλεονασμό. Τα ψηφίσαμε όλα πια, τους εμπιστευθήκαμε όλους. Και αυτούς που μας έλεγαν τα απόλυτα σωστά και αυτούς που μας έλεγαν τα περίπου σωστά, με την ελπίδα ότι πραγματικά κάποιος που θα κυβερνήσει αυτή τη χώρα πρώτον θα μας λέει την αλήθεια και δεύτερον θα πράττει όπως επιτάσσει η δημοκρατία ανάλογα με αυτά που μας υποσχέθηκε, άμα δεν μπορεί να πάει και σπίτι του. Έχουν οικογένειες, έχουν δουλειές, να πάνε σπίτι. Και συνέπειες όμως, όταν δεν τηρεί τα λόγια, αυτά που υποσχέθηκε προεκλογικώς, τουλάχιστον στην αρχαία Αθήνα, ξέρετε οι ποινές πώς ήταν, τα γνωρίζετε, δεν χρειάζεται να πούμε σε αυτή την. Όχι, είναι άλλη συζήτηση. Το σημαντικό είναι που πρέπει να καταλάβει ο ελληνικός λαός ότι εμείς ξεχωρίζουμε και χαρακτηρίζουμε τον πολιτικό που κάνει τα πράγματα με έναν συγκεκριμένο τρόπο από τον τρόπο που ενεργεί. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι ο Καμένος με τον Τσίπρα αποφάσισαν και έφεραν το ΝΑΤΟ μέσα στο Αιγαίο. Ακριβώς. Που δεν είχε καμία δικαιοδοσία γιατί είναι τα εθνικά κυριαρχικά μας δικαιώματα. Το Αιγαίο είναι πρακτικά μια κλειστή λίμνη. Θα πάμε και στο σχέδιο Φεδόρα και στα ναυτικά μιλιά, θα τα εξηγήσουμε όλα. Είναι σημαντικό όμως να καταλάβουμε ότι από την ώρα που μια χώρα λέει προς τα έξω ότι εγώ, έστω και για ένα ίσονος, να το πω σε εισαγωγικά σημασία θέμα, όπως είναι το λάθρο μεταναστευτικό ή προσφυγικό, όπως νομίζει ο καθένας ότι πρέπει να το πει, ίσονος σε σχέση με το γεγονός ότι δεν λέει δηλαδή το δίνω στους Τούρκους. Δεν λέει ότι ξαναχαράζουμε εδώ σύνορα, αλλά πρακτικά αυτό κάνει. Γιατί όταν λέει ότι εγώ δεν μπορώ να προστατεύσω τα σύνορά μου από τους πρόσφυγες και θέλω μία μικρή βοήθεια ή μεγαλύτερη, έστω από έναν διεθνή οργανισμό, ήδη λέει ότι τα κυριαρχικά μου δικαιώματα δεν εφαρμόζονται εκεί. Αυτό λοιπόν, καταρχάς δεν έχει καμία δικαιοδοσία να το κάνουν όλοι αυτοί οι τύποι που παριστάνουν τους πρωθυπουργούς και τους υπουργούς. Το είχε προαναγγείλει. Έχει και άλλα. Αυτά θα εξελιχθούν ακούτε άμεσα. Τι λέει, τα εθνικά σύνορα και η εθνική κυριαρχία θα περιοριστούν χάρη της ειρήνης και της ευημερίας και της ασφάλειας στη διευρυμένη Ευρώπη. Ναι. Και για να διευρυνθεί η Ευρώπη. Πρέπει η Ελλάδα να χαριστεί στην Τουρκία. Ναι, αυτό συμβαίνει. Πρέπει λοιπόν να ξεκαθαρίσουμε ότι εμείς τους κρίνουμε από τις πράξεις τους. Οι πράξεις τους είναι σχάτη προδοσία. Δεν υπάρχει κάτι άλλο να συζητήσουμε. Νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο και πρέπει να είναι ξεκάθαρο για τον ελληνικό λαό. Το δεύτερο θέμα λοιπόν που πρέπει να πάμε τώρα, τι γίνεται με το Αιγαίο. Πού είναι το Αιγαίο και γιατί έγινε όλο αυτό. Έχουμε λοιπόν το 1988 στις 2 Ιουνίου, έχουμε μία επιστολή του τότε Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ, Γιώζεφ Λούνς, προς τον Υπουργό Εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών, τον Ουάινμπεργκερ, που του λέει ότι Λιβύα λίθος στην διευθέτηση των προβλημάτων Ελλάδας-Τουρκίας είναι το να χωρίσουμε ξανά τα σύνορα στην περιοχή. Να αλλάξουν τα σύνορα σε βάρος της Ελλάδας. Δεν γράφει ακριβώς σε βάρος της Ελλάδας, αλλά λέει να διευθετηθούν τα σύνορα στην περιοχή της Ελλάδας. Σημαίνει τα ελληνικά σύνορα και αντιλαμβανόμαστε όλοι σε βάρος της Ελλάδας υπέρ της Τουρκίας, διότι η Τουρκία ανέκαθεν ήθελε να μας καταπιεί. Τι πρόβλημα λοιπόν υπήρχε τότε, μιλάμε για 1988, λέει λοιπόν ο Γιώζεφ Λούνς ότι μην ανησυχείτε, συμφωνούμε απολύτως με το σχέδιο που έχετε φτιάξει, της Αμερικής δηλαδή,
Και μάλιστα για να το προωθήσουμε, βάζω το βοηθό μου, λέει το Van de Gampen, να το προωθήσει με Έλληνες και Τούρκους πολιτικούς. Και θα δούμε και ποιο ήταν το σχέδιο. Το σχέδιο ονομάζεται σχέδιο Φεδόρα. Αυτό λοιπόν υποστηρίχθηκε ότι ήταν ένα ανύπαρκτο γράμμα, ένα ανύπαρκτο σχέδιο, όλα παραμύθια της Χαλιμάς, όλα στη φαντασία κάποιων τρελών εθνικιστών και δεν ξέρω τι, γιατί ξέρετε, κι άλλο ένα κόλπο ορουελικό είναι το γεγονός ότι όποιος χρησιμοποιεί τη λέξη πατρίδα, πατριώτης, Έλληνας, έθνος, ντε και καλά πρέπει να είναι εθνικιστής, ακροδεξιός ή φασίστας. Χρυσαυγίτης και δεν ξέρω τι καθεξής. Ναι. Έχουμε μπει όλοι σε αυτή τη διαδικασία της ταμπέλας. Εγώ αποποιούμε κάθε ταμπέλα. Έχω δηλώσει επανειλημμένως είμαι, ήμουνα και θα είμαι αριστερή, αν και θεωρώ ότι έχει καταργηθεί πια αυτός ο τρόπος προσδιορισμού των συνειδήσεων. Παρ' όλα αυτά, όλη μου τη ζωή μέχρι πρότινος ήμουνα εκεί. Και λέω μέχρι πρότινος γιατί από ένα σημείο και μετά αντελήφθηνε ότι είμαι μόνο Ελληνίδα. Δεν υπάρχει πια αυτός ο διαχωρισμός δεξιό-αριστερός, υπάρχει μόνο Έλληνας έντιμος και πατριώτης. Τελεία και παύλα, και αν θέλει να ανέντιμος και ξενόδουλος. Ναι, λέει ένας φίλος μου οπότε, ότι δύο, οπότε έχουμε λήξει δύο επιλογές. Λέει πατριώτης σας ή προδότης, δεν έχει αυτό. Λέει, κάτι άλλο. Συμφωνώ από τα άλλα τελειώνουν. Λέει, λέει, λοιπόν. Ναι. Και διευκρινίζω ότι το σχέδιο Φεδόρα, πώς ξεκίνησε όλο το πρόβλημα. Το 1982 το δίκαιο της θάλασσας είπε, που είναι διεθνές, έτσι, ισχύει για όλα τα κράτη και μπορούν να το επικαλεστούν όλα τα κράτη, είπε ότι μπορούν τα χωρικά ύδατα όλων των χωρών στον κόσμο, επαναλαμβάνω, να προσδιοριστούν στα 12 ναυτικά μίλια. Μέχρι τότε ήταν στα 6 ναυτικά μίλια. Επομένως, σταματήσαμε να μιλάμε για τη λέξη υφαλοκρηπίδα και όλες τις συναφείς εκφράσεις που αφορούσαν την ξηρά και το γύρω-γύρω της εκμεταλλεύσιμο χώρο στη θάλασσα και άρχισαμε να μιλάμε για τα χωρικά ύδατα συνολικά, διότι επεκτηνωμένων στα 12 ναυτικά μίλια καθιστούσαν το Αιγαίο μία κλειστή λίμνη. Δηλαδή, η Τουρκία είχε μετά μία πολύ μικρή ζώνη για να μπορεί να ανάμεσα, κάνει απλά διέλευση. Ανάμεσα στην οριογραμμή των τελευταίων νησιών μας Ακριβώς. και της Τουρκίας. Όλο το υπόλοιπο Αιγαίο ήταν ολόκληρο ελληνική περιοχή, διότι δεν υπάρχει καμία απόσταση νησιού από υπηρετική χώρα ή νησιών μεταξύ τους που να είναι πάνω από 12 ναυτικά μίλια. Από τα 24. Ναι, ώστε... 12 από το ένα και 12 από το άλλο. Πάνω ναι, από 24 ναυτικά μίλια. Ώστε να προκύπτει το μεσοδιάστημα του, το μεσοδιάστημα του πιανού είναι κλπ. Δυστυχώς οι κυβερνήσεις από το 1982 και μετά αμέλησαν, τώρα το αμέλησαν συσσαγωγικά, δεν ήταν αμέλεια αυτό το πράγμα, εξ αρχής όφυλαν την άλλη μέρα από τότε που συνέβη αυτό, όπως κάναν όλα τα υπόλοιπα κράτη, την άλλη μέρα να ανακηρύξουν χωρικά ύδατα στα 12 ναυτικά μίλια και να έχει, ό,τι ήταν να γίνει, να έχει γίνει το 82 την άλλη μέρα την της άλλη ψήφισης. Ακριβώς. Την ίδια μέρα έπρεπε να γίνει. την ίδια την άλλη, εδώ έχουν περάσει 40 χρόνια κοντεύουμε τώρα. Λοιπόν, προοδευτικά λοιπόν η Τουρκία αντιλαμβανόμενη καταρχάς δεν κύρωσε αυτή τη συνθήκη, δεν θεωρεί ότι το δίκαιο της θάλασσας εφαρμόζεται εδώ και ακολούθως αποφάσισε να ενεργήσει βάσει μιας επιθετικής πολιτικής που άρχισε να κορυφώνεται το 87 με το σεισμικ που το έβγαλε να κάνει, άρχισε δίθεν, μετά λοιπόν να δείχνει ότι δεν συμφωνεί ότι το Αιγαίο είναι μια κλειστή λίμνη και να προσπαθεί να μπερδέψει την κοινή γνώμη, την παγκόσμια, τη διεθνή, την κοινή γνώμη, γιατί οι ηγέτες καταλαβαίνετε ότι όλοι είχαν ένα σχέδιο και ενεργούσαν βάσει αυτού. Και αποφάσισαν λοιπόν ότι πρέπει να δείχνουν σαν να είναι δικό τους ένα κομμάτι του Αιγαίου και το πρώτο που κάνουν, βγάλανε το σεισμικ λοιπόν να κάνει έρευνες στο Αιγαίο, αργότερα το πήρε η ΡΕΙΣ συνέχεια, ότι για πετρέλαια ψάχνουμε κι εμείς, είναι και δικιά μας θάλασσα, δεν ναι. έχει διευθετηθεί, υπάρχει ένα θέμα δηλαδή, ένα πρόβλημα. Και να προσθέσουμε εδώ ότι είχε καθοριστεί τότε ο ενέαριος χώρος στα 10 ναυτικά μίλια, τα χωρικά ύδατα στα 6 και δεν επέτρεπαν στα αεροπλάνα μας πέρα από τα 6 να βγαίνουν ναι. και κάνανε με τις παραβιάσεις και όλα αυτά και ζούμε ακόμα. Κάτι μπερδεμένα πράγματα που δεν βγάζει κανένας άκρη. Κανένας λογικός άνθρωπος δεν βγάζει άκρη. Μα είναι προκειμένο. 10 στον αέρα, 6 στο, είναι ποτέ δυνατόν. Έχει παντού κάνει. Είναι το ίδιο. Ενέαριος χώρος και χωρικά είναι παντού στον πλανήτη. Είναι το ίδιο. Μόνο στην Ελλάδα γίνονται αυτά τα τρελά.
Κοιτάξτε, η σύγχυση που προκαλεί όλο αυτό και είναι σκεμμένη. Εννοείται. Γιατί εννοείται. Δια της συγχύσεως αποκτά παραπάνω ακριβώς δικαιώματα μονίμως στην Τουρκία. Έτσι. Το 87 λοιπόν είναι σημαντικό. Εδώ να κάνω μία παρένθεση στο 87 και να πούμε και για τη Συρία. Το γεγονός δηλαδή ότι τότε είπε ο Ανδρέας Παπανδρέου ότι θα βυθίσω το σεισμικ, φύγετε. Δεν ανέχομαι εγώ στα κυριαρχικά εθνικά μου δικαιώματα και στα, και στα ύδατά μου, στα χωρικά, ναι, καμία παραβίαση. Είπε τότε ο Άσαντ, ο πατέρας του σημερινού στη Συρία, ότι Τούρκος στρατιώτης σε ελληνικό έδαφος σημαίνει πόλεμο της Συρίας με την Τουρκία, γιατί είμαστε αδερφές χώρες η Συρία με την Ελλάδα. Και είναι σημαντικό να το πούμε αυτό, γιατί παρέταξε τα στρατεύματά του στην Τουρκία, υπό την πίεση αυτή υπαναχώρησε η Τουρκία. Και ακολούθως εμείς, πώς αντιμετωπίζουμε σήμερα τη Συρία, όλες οι κυβερνήσεις από το 11 και μετά έχουμε εμπάργκο στη Συρία και πώς δημιουργήθηκε το προσφυγικό και όλα αυτά τα, όλες αυτές οι απατεωνίστικες εκφράσεις που ακούμε υπέρ των προσφύγων και οι μεγάλοι κάνουν τις επιθέσεις και πρέπει αυτούς και ποιοι μεγάλοι, εμείς δεν έχουμε εμπάργκο σήμερα που μιλάμε στη Συρία. Η κυβέρνηση τσιπροκαμένων δεν έχει εμπάργκο στη Συρία. Και σε φάρμακα και οικονομικό και στρατιωτικό και τα κανονικά, πάντα. Δεν απελάσαμε εμείς την πρέσβη της Συρίας. Και μετά συζητάμε αν υπάρχει προσφυγικό και ποιος φταίει γι' αυτό. Για να πω ότι όλα είναι φαρισαϊσμός, όλα είναι υποκρισία και όλα γίνονται για να υπηρετήσουν αυτόν τον σκοπό της νέας τάξης πραγμάτων που είναι μια παγκόσμια κυβέρνηση εις βάρος της Ελλάδας άμεσα, διότι την Ελλάδα πρέπει να την καταπιεί η Τουρκία. Πάμε λοιπόν στο σχέδιο Φεδόρα. Μετά το 87, το 88 γίνεται αυτή η επιστολή που είπαμε του Γιώζεφ Λούνς και λέει ότι πρέπει εδώ να το προωθήσουμε το σχέδιό μας. Πώς? Ο μεγαλύτερος τρόπος, ο καλύτερος μάλλον τρόπος για να κερδίσεις σε ένα πόλεμο δεν είναι να αρχίσεις το πιστολίδι και να γίνει πόλεμος και να καταλάβεις επιθετικά μια χώρα. Διπλωματία. Ο καλύτερος τρόπος είναι ειρηνικά. Δηλαδή να μην καταλαβαίνει ο άλλος, ο ελληνικός λαός από ένα σημείο και μετά αν είναι εχθρός ή φίλος ο Τούρκος, ο λαός ή η ηγεσία. Και επίσης να μην καταλαβαίνουμε στο εσωτερικό της χώρας μας αν αυτός που μας κυβερνά είναι προδότης ή πατριώτης. Η απόλυτη σύγχυση δηλαδή, ο απόλυτος διχασμός και έτσι πολύ εύκολα καταλαμβάνεις μια χώρα χωρίς να το καταλάβει η ίδια μαθαίνουν, και ο λαός της και να αντιδράσει. Μαθαίνουν στις μυστικές υπηρεσίες ότι ο καλύτερος τρόπος να κατακτήσεις μια χώρα είναι χωρίς να πέσει ούτε μια σφαίρα. Αυτό που είπατε ακριβώς. Αυτό το έχει πει ένας Κινέζος φιλόσοφος αρχαίος. Ο οποίος είπε αυτό ότι ο καλύτερος τρόπος είναι χωρίς ούτε μία σφαίρα και το οποίο είναι των μυστικών υπηρεσιών το κυρίαρχο εργαλείο. Ακριβώς. Τι κάνανε λοιπόν με βάση το σχέδιο Φεδόρα του 1988. Ο Van de Kampen ήρθε, προσέγγισε όλους τους Έλληνες πολιτικούς του τότε, συμφώνησαν όλοι, ο Κωνσταντίνος Καραμαλής, πρόεδρος Δημοκρατίας, ο Ανδρέας Παπανδρέου, ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, είχαμε και εκείνη την περίοδο της ακυβερνησίας και στην Τουρκία αντιστοίχως ο Γιλμάζ που ήταν τότε νεαρός δημοσιογράφος και ανέλαβαν την ελληνοτουρκική προσέγγιση, αυτό που επωνόμαζαν τότε, που επωνομάστηκε ελληνοτουρκική φιλία. Δηλαδή ότι δεν έχουμε τίποτα να χωρίσουμε, είμαστε αγαπημένοι και αδελφοί λαοί και είμαστε στην ίδια περιοχή, πρέπει να συνεπάρξουμε ειρηνικά κλπ. Δούλεψαν και οι σεισμοί προς αυτή την κατεύθυνση τότε που είχαν γίνει εκείνη την περίοδο, θυμάστε. Ναι, και δηλαδή και αυτό το χρησιμοποίησαν. Πήγαμε και βοηθήσαμε. Αν ήταν φυσικοί σεισμοί, κάτι άλλο δούλεψε. Έτσι, δεν χρειάζεται. Δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία να μπούμε σε αυτά. Εκ του αποτελέσματος κρίνει κανείς. Εκ του αποτελέσματος. Με απόλυτους τρόπους. Ξεκίνησε λοιπόν τότε. Ο γιος του Ανδρέα Παπανδρέου, ο Γιώργος. Ο ανιψιός του Κωνσταντίνου Καραμαλή, διότι συμφώνησαν αυτοί οι άνθρωποι μεταξύ τους ότι αν υπάρξει κάποιο πρόβλημα θα διευθετηθεί. Καταρχάς, αν υπάρξει πατριωτική πραγματική φωνή που καταγγέλει αυτή την προδοσία, θα εξαφανιστεί τελείως. Αυτό σημαίνει ότι υπήρχε μία συμπαιγνία και των μέσων ενημέρωσης που τη βλέπουμε στις μέρες μας. Κυρίως. Όποιος μιλάει κυρίως για την αλήθεια και για την πατρίδα εξαφανίζεται από την τηλεόραση με εύκολο τρόπο, αν είναι πολύ μικρός σαν μέγεθος. Αν είναι μεγαλύτερος σαν μέγεθος, πλήττεται και χαρακτηρίζεται γραφικός, τρελός, χαζός, συνωμοσιολόγος, δεν ξέρω τι άλλο. Φασίστας και λίγο καθεξής. Να τον απομονώσουν δηλαδή από την υγιή σκέψη του κόσμου. Και αν δεν κάνω λάθος. Και αν δεν καταφέρουν και τίποτα με όλα αυτά και αυτός κατορθώσει παρά τα αυτά
να ανεληχθεί και να φτάσει να είναι πρωθυπουργός κλπ. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι, τους έχουμε μάθει. Είδαμε Χριστόδουλο, είδαμε όλους τους ηγέτες της Λατινικής Αμερικής, Τάσο Παπαδόπουλο, Αραφάτ, που έχουμε εκεί επισήμως ότι οι μυστικές υπηρεσίες τους βγάζουν από τη μέση Καζατζίδη, και ο Καζατζίδης κάπως. Εντάξει, όχι, ο τραγουδιστής. Εντάξει, τώρα δεν νομίζω ότι την ξεφεύγουμε την κουβέντα. Ο Αραφάτ έχουμε επισήμως ότι πέθανε από πολόνιο, που είναι ένα ραδιενεργό υλικό που βρίσκεται μόνο στην κατοχή των κρατών. Ας κρατήσουμε λοιπόν το βέβαιο γεγονός του Γαλλία Αραφάτ. Έγινε αυτό. Ήταν γαλλικά και ελβετικά εργαστήρια, θα το πούμε σε άλλη εκπομπή. Μιλάω πάντα με απόλυτα στοιχεία που βεβαιώνουν τα γεγονότα, γιατί θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό όσοι μας ακούνε να μπορούν να προσφύγουν στο διαδίκτυο, το οποίο είναι το σημαντικότερο εργαλείο πια κατά της νέας τάξης πραγμάτων, και που αντιλαμβάνεστε γιατί θέλει να το ρυθμίσει αυτή η χουντική κυβέρνηση που έχουμε σήμερα. Εννοείται. Και να μην ακούγεται καμία φωνή, αλλά είναι πολύ σημαντικό ο κόσμος να μπορεί εύκολα να ψάξει, να μην εμπιστεύεται εμένα, εσάς, τον Σαμαρά, τον Παπανδρέου, τον Τζίπρα ή τον Καμένο, σε αυτά που λέει ο καθένας μας, αλλά να μπορεί ο ίδιος με τις δικές του αισθήσεις να διαπιστώσει αν αυτά είναι γεγονότα και να βγάλει τα δικά του συμπεράσματα. Και να κρίνει από τις πράξεις τους, έτσι. Άρα, όπως, τον προηγούμενος. Βγάζουν από τη μέση. Όποιος κατορθώσει να γίνει τόσο σημαντικός ώστε να απειλήσει πραγματικά τα σχέδια του συστήματος, απλώς τον σκοτώνουν. Να ρωτήσω κάτι. Είπατε ότι τότε ήταν μια συμπαιχνία, είχαν μπει όλοι οι πολιτικοί στο παιχνίδι. Και τα μέσα υποθέτω, ενημέρωσης. Αυτό πήγα να ρωτήσω. Αυτό πήγα να ρωτήσω. Ναι. Θυμάστε λοιπόν ότι ο Γιώργος Παπανδρέου τότε ξεκίνησε να κάνει κάτι πολύ ωραία συνέδρια, Σαμοθράκη, στη Ρόδο νομίζω είχε κάνει, δηλαδή σε όλα τα νησιά, τα ακριτικά, Καστελόριζο, τους πήγαινε στη Σίμη, βόλτες, τους ξένους κλπ, όπου εκεί πάντα προωθούσαν την ελληνοτουρκική φιλία. Στο πλαίσιο αυτό δε θεσπίστηκαν και κάποια τουρκικά βραβεία, τα βραβεία υπεχτσί. Ναι. Θυμάστε δηλαδή ότι ήταν τα βραβεία ελληνοτουρκικής φιλίας και αυτή την εξαίρετη τιμή σε εισαγωγικά του βραβείου αυτού τη δέχτηκε ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, ο Γιώργος Παπανδρέου και ο Γιλμάζ από εκεί. Ναι. Όπου ένας από τους ηθήνοντες νους Νόες των βραβείων υπεχτσί, αυτός που ήταν στην επιτροπή, δηλαδή που διάλεγε ποιος θα το πάρει, είχε πει, ήταν ένας στρατηγός που είχε πει τη φοβερή φράση ότι τι καθόμαστε και ασχολούμαστε τώρα με τόσο μακροπρόθεσμα σχέδια, ενώ είναι πολύ απλό το θέμα, 100.000 στρατιώτες να στείλουμε στην Ελλάδα όπως είναι κοιμισμένοι, έχουμε καταλάβει ολόκληρη την Ελλάδα. Καταλαβαίνετε λοιπόν απολύτως τι σκοπό υπηρετούσαν από τότε όλα αυτά τα βραβεία και η ελληνοτουρκική προσέγγιση. Και να φτάνουμε και μέχρι το σήμερα, είδα χθες στο διαδίκτυο υπήρξε δημοσίευμα μιας Λέιλα υπεχτσί. Όχι, κάτι άλλο ήθελα. Ναι, ναι, για πείτε. Σε μια ευρεία κυκλοφορία στη Χουριέτη, στη Μιλιγέτ, χθες σας λέω κιόλας, εφημερίδας, η οποία λέει ότι πώς τους αγαπάμε τους Έλληνες και τι καλά και δεν έχουμε να χωρίσουμε. Υπεχτσί, επαναλαμβάνω, γιατί το όνομα είναι το ίδιο με τον βραβείον και εκείνη μεγάλη δημοσιογράφος στην Τουρκία κλπ. Η οποία λέει να ανοίξουμε την Αγία Σοφιά και γιατί όχι, να τη δώσουμε και στους χριστιανούς και έχουν δικαίωμα στη θρησκεία και τι ωραία κίνηση, η οποία διαφημίστηκε πάρα πολύ στα ελληνικά μέσα διαδικτύου. Κάτι άλλο που έχει σχέση με αυτό που λέγατε. Εγώ είδα ένα άλλο δημοσίευμα που δείχνει ότι πιάστηκε ένα πλοίο από τις ελληνικές δυνάμεις, το οποίο λέει είχε containers με εξοπλισμό, έπιπλα κλπ. Για αυτά τα στρατόπεδα που φτιάχνουν εδώ των αυτομεταναστών. Και ξέρετε τι είχε μέσα? Ήταν γεμάτο οπλισμό. Ναι. Αυτά είναι γνωστά ότι συμβαίνουν. Εγώ θέλω δηλαδή ο κόσμος να καταλάβει κυρίως τη διαδικασία. Επειδή είπατε για τους 100.000 στρατιώτες, γι' αυτό σας λέω. Δηλαδή, ενδεχομένως φτιάχνετε στρατός χωρίς να το αντιλαμβανόμαστε. Εδώ έχουμε ειρηνική κατάληψη της πατρίδας μας, που αυτό είναι το χειρότερο. Ακούστε, αν γίνει πόλεμος, θα αναγκαστούμε όλοι να πολεμήσουμε. Θα είναι κάτι ξεκάθαρο ότι εδώ μας επιτίθενται. Πρέπει να αμυνθούμε για να σώσουμε την πατρίδα μας, τα σπίτια μας, τα παιδιά μας. Εκεί θα είναι λοιπόν μια ξεκάθαρη κατάσταση που ενδεχομένως θα χάσουμε ένα κομμάτι της πατρίδας μας ή δεν θα χάσουμε, αλλά θα πολεμήσουμε για να γίνει αυτό. Το χειρότερο είναι αυτό που συμβαίνει τώρα, που παραδίδουμε την πατρίδα μας και κάποιοι προδίδουν την πατρίδα μας χωρίς να πέσει ούτε μία σφαίρα και μάλιστα ο ελληνικός λαός
φαίνεται αποφασισμένος για να αποφύγει τον πόλεμο σε μια ειρηνική συνύπαρξη με την Τουρκία που πρακτικά είναι η ειρηνική κατάληψη της Ελλάδας από την Τουρκία. Αυτό είναι το κακό και αυτό πρέπει να το αποφύγουμε πάση θυσία. Έχουμε λοιπόν αυτή την κυρία, η οποία έχει διαδοθεί πάρα πολύ στο διαδίκτυο και δεν αναρωτιέται κανείς ότι καλά, για να μας δώσεις την Άγια Σοφιά, για να την ανοίξεις δηλαδή στο χριστιανικό πληθυσμό και να λειτουργείτε ως χριστιανική εκκλησία, πρέπει να σου δώσουμε ολόκληρο το Αιγαίο. Και πάμε τώρα στα γεγονότα τα πιο μετά. Θυμάστε λοιπόν το 1996 με τα Ήμια, πώς ξεκίνησαν τα Ήμια, γιατί το αναφέρουμε πολύ συχνά ως γεγονός, αλλά ποτέ δεν δίνουμε την απαραίτητη σημασία στο πώς ξεκίνησε. Ένα τουρκικό πλοίο προσάραξε δίθεν τάχα μου στις 22-23 Δεκέμβρη, αν θυμάμαι καλά, του 1995, ναι, στη βραχομισίδα των Ήμιων. Πήγε το λιμεναρχείο της Καλύμνου να βοηθήσει, να το ρημουλκίσει και ο πλοίαρχος δεν αποδέχθηκε λέγοντας ότι όχι, τα Ήμια εδώ είναι τουρκικό έδαφος και μάλιστα λέει είναι και φαίνεται ότι είναι τουρκικό έδαφος στο κτηματολόγιο της Αλικαρνασσού. Οπότε υπήρξε μετά εμπλοκή, ποιανού είναι, γιατί είναι και πώς πάει η κατάσταση. Εκεί λοιπόν σε αυτό το... ξεχάσαμε να πούμε το πολύ σοβαρό. Mm-hmm. Να ξαναγυρίσω πίσω ότι το σχέδιο Φεδόρα μιλούσε ότι η διευθέτηση των συνόρων θα γίνει ανατολικά του 25ου Μεσημβρινού. Δηλαδή θα διχοτομηθεί το Αιγαίο και από τον 25ο Μεσημβρινό και προς τα εκεί θα υπάρξει συνεκμετάλλευση, έλεγε, των πετρελαίων από Ελλάδα-Τουρκία και δυτικά θα παραμείνει κυριαρχικά ελληνικό έδαφος, όπως συμβαίνει τώρα με τα πλοία του ΝΑΤΟ. Ναι, συγχωρέστε με να πω, επειδή αναφερθήκατε στα Ήμια, να πω εδώ πέρα τι προβλέπει η Συμφωνία των Παρισίων του 1947. Αυτό. Ότι η Ιταλία εκχωρεί στην Ελλάδα κατά πλήρη κυριαρχία τα νήσου, τη Δωδεκανήσου και το Καστελόριζο, ως και τα παρακειμένα νησίδα, μεταξύ των οποίων και τα Ήμια, τα οποία ναι, μεν δεν μνημονεύονται ρητός, εν τούτης κίνονται εντός του εκχωρηθέντος χώρου, γι' αυτό και αναφέρονται με τον ρυθμό 30 στο πρωτόκολλο εκχωρήσεώς τους από την Τουρκία προς την Ιταλία, η οποία εν συνεχεία εκχώρησε στην Ελλάδα ακριβώς ό,τι είχε πάρει mm-hmm. από την Τουρκία. Πολύ σωστά, πολύ σωστά και πολύ καλά κάνατε που το είπατε, ναι. Γιατί είναι αδιαμφισβήτητη η κυριότητα η ελληνική επί των Ημίων και εκ του γεγονότος να συμπληρώσω ότι υπήρξε μια διμερή συνθήκη Ιταλίας-Τουρκίας του 1932 που εκεί φαινότανε, γιατί ήταν σύνορα τα Δωδεκάνησα, ναι. Ήταν η ιδιοκτησία της Ιταλίας. Εκεί λοιπόν στο χάρτη αυτών της διμερούς συνθήκης φαίνεται ότι τα Ήμια είναι Ιταλικά. Άρα όταν εκχωρήθηκαν τα Δωδεκάνησα στην Ελλάδα το 1947, μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, στη Συνθήκη Ειρήνης, όπως είπατε, των Παρισίων, εκχωρήθηκαν μαζί, παρότι δεν κατονομάζονται, επειδή αναφέρονται στο χάρτη της Τουρκίας-Ιταλίας του 1932, ναι. Είναι απόλυτα βέβαιο ότι δεν υπάρχει οποιοδήποτε καθεστώς γκρίζων ζωνών. Και προσδιορίσετε ότι η συνοριακή γραμμή, βάσει των συμφωνιών, κείται στα 3 μίλια από τις τουρκικές ακτές, ή εν πάση περιπτώσει στο μέσο της αποστάσεως μεταξύ των δύο χωρών. Μάλιστα. Άρα είναι ξεκάθαρο που ανήκουν τα Ήμια. Και είναι και ξεκάθαρο ότι ήταν ένα στημένο γεγονός το 1995. Και ο άλλος φοβάται, λέει, και πάει από πάνω και ρίχνει. Φοβάται να ναι, κατέβει. Καλά... Πάει και ρίχνει στεφάνια από τον αέρα, τα οποία δεν ξέρω που πάνε. Δεν είδατε ότι και... δεν πήγε στη Ρόδο. Δεν πήγε ο Πρωθυπουργός στη Ρόδο, ναι. Επειδή του το απαγόρευσαν οι Τούρκοι. Ναι. Και όσα είπε ο κύριος Καμένος. Γιατί, ξέρετε, πρέπει να αποφύγουμε απολύτως την ορολογία Πρωθυπουργός, Υπουργός Εθνικής, οι άνθρωποι αυτοί είναι υπάλληλοι κανονικοί. Πρέπει λοιπόν από το μυαλό μας να βγάλουμε και την ορολογία που τους προσδίδει οποιοδήποτε αξίωμα στο ελληνικό κράτος και στον ελληνικό λαό. Και είναι πάρα πολύ σοβαρό αυτό, γιατί μας είπε ο κύριος Καμένος προχθές ότι δεν πήγε, λέει, ο Πρωθυπουργός στη Ρόδο, όχι επειδή του το απαγόρευσε η Τουρκία, επειδή ήταν σε στρατιωτικό στο Embraer, αλλά επειδή δεν του φτάνανε τα καύσιμα. Και έπρεπε να πάει στην Αίγυπτο γιατί ήταν μεγάλη βόλτα του ταξιδιού και θα πήγαινε στο Ιράν και αυτά τα ωραία. Και λέω και ξεκαθαρίζω το πολύ απλό. Σύμφωνοι δεν του φτάνανε τα καύσιμα. Ποιος είναι τόσο ανόητος για να μην καταλαβαίνει και ο Τσίπρας και ο Καμένος ότι και μόνο επειδή το απαγόρευσε η Τουρκία στην Ελλάδα να γίνει το ταξίδι με σταθμό τη Ρόδο, έπρεπε για συμβολικούς λόγους ο Πρωθυπουργός για να αποδείξει ότι είναι πραγματικά ελληνικό έδαφος, πραγματικά
Δεν υπάρχει κανένας λόγος να μην πάει εκεί και δεν υπάρχει και κανείς που να μπορεί να τον εμποδίσει γιατί ασκεί εθνικά κυριαρχικά δικαιώματα. Δεν έπρεπε να πάει και στη Ρόδο και ας πήγαινε και στην Αίγυπτο να ανεφοδιαστεί. Θα έκανε 2 ώρες παραπάνω ταξίδι. Σπουδαία τα λάχανα. Οπότε τι να συζητάμε για τα ίμια όταν γκρίζα ζώνη έχει καταστεί ήδη η Ρόδος. Και όταν μιλάμε για ανατολικά του 25ου Μεσημβρινού. Λοιπόν, ξαναρχόμαστε λοιπόν. Να πούμε λίγο για τον 25ο Μεσημβρινό. Δεν ξέρω αν μπορεί ο κύριος σκηνοθέτης να μας δείξει λίγο το χάρτη με του σχεδίου Φεδόρα. Αυτός είναι ο χάρτης λοιπόν του 1988. Το βλέπουμε λοιπόν. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να τον δείχνουμε και να τον δείχνετε σε όλες τις εκπομπές για να ξεκαθαρίσει ο κόσμος τι σημαίνει διχοτόμηση του Αιγαίου και πραγματικά τι κομμάτι παίρνει πια ολοσχερώς η Τουρκία. Δηλαδή, ναι. Δεν μιλάμε τώρα για συνεκμεταλλεύσεις και όλα αυτά. Αυτό το κομμάτι θέλουν να γίνει εθνικά κυριαρχικά δικαιώματα της Τουρκίας. Έτσι. Και ήδη το καταστήσανε τέτοιο με την εκχώρηση στον ΝΑΤΟ. Επειδή δεν είναι πάρα πολύ ακριβής εδώ πέρα η απεικόνηση της και είναι λίγο χοντρή γραμμή, θέλω να πω 2 πραγματάκια εδώ πέρα. Ξεκινάει όντως ανατολικά της Θάσου η γραμμή, η Σαμοθράκη είναι εκτός, είναι από την πλευρά δηλαδή της Τουρκίας. Εδώ, όπως δείχνει τη Λίμνο, δεν είναι σωστό. Η Λίμνος είναι όλη στην πλευρά της Τουρκίας. Περνάει διχοτομή στη μέση τον Άγιο Ευστράτιο, τον Ισάκη που είναι νότια, λίγο νότια-νοτιοδυτικά της Λίμνου. Περνάει μετά, αν δεν κάνω λάθος, διχοτομή σε κάποιο σημείο την Τίνο, δηλαδή αφήνει την Άνδρο από την πλευρά μας. Και περνάει από την Τίνο, δηλαδή η Μύκονος, Δήλος και μετά Πάρος, είναι... Νάξος, έτσι, συζητάμε, είναι όλα από τη μεριά της Τουρκίας. Από εμάς είναι εδώ, όπως φαίνεται στο χάρτη, κάτω από την... Από την Μύκονο και πέρα, πρακτικά. Από και Ακύθνος, Σέριφος, Ύφνος, ξέρω, Μήλος κλπ. Αυτά είναι από εμάς. Η Σαντορίνη είναι εκτός. Η Ίος και Σίκινος είναι επίσης εκτός, Αμοργός είναι εκτός. Δεν συζητάμε για το Δωδεκάνησα, είναι όλα από την πλευρά της Τουρκίας, γι' αυτό και φοβήθηκε να προσγειωθεί ο άλλος στη Ρόδο. Και διχοτομεί επίσης και την Κρήτη, μόλις δυτικά του Ηρακλείου. Δηλαδή και το Ηράκλειο ανήκει στην πλευρά ανατολικά του 25ου Μεσημβρινού. Η Κρήτη θα υπάρξει άλλο καθεστώς, όχι. Ναι. Απλώς προσδιορίζω πού περνάει το νέο γραμμή, γιατί δεν είναι ακριβέστατο αυτό. Μιλάμε για τα νησιά. Ναι. Ναι. Καλά, δεν μιλάμε για Λέσβο, Χίο, Σάμο, Ικαρία. Ναι. Αυτά, όλα αυτά είναι εκτός, έτσι. Λοιπόν, για να ξέρουν αυτοί που μας ακούνε ότι ουσιαστικώς έχουν δώσει σχεδόν όλο το Αιγαίο, γιατί νομίζουν σου λέει 25ος Μεσημβρινός, μπορεί να είναι κανένα 2 νησάκια, βρε, όλα τα νησιά είναι ανατολικά του. Όλα και πάνε να μας καταπιούν και ολόκληρους. Λοιπόν, συνεχίστε τώρα. Σημαντικό είναι να πούμε ότι η επεκτατική αυτή πολιτική της Τουρκίας δεν σταμάτησε στα ίμια με το γνωστό του Πάγκαλου, έλα θα πούμε ότι την πήρε τη σημαία ο αέρας. Και αυτόν τον άνθρωπο δεν τον έχει διώξει κανένας για αισιάτη προδοσία, κανένα δικαστήριο, καμία βουλή και βρίσκεται έξω και μας δίνει συμβουλές. Και αυτός και ο Σιμίτης ακόμα, τι θα κάνουμε με τα εξωτερικά μας, με τα εσωτερικά μας και με τα οικονομικά μας. Όπως και όλους τους υπόλοιπους από εκεί και μετά που δεν τόλμησε κανείς τους να επεκτείνει ως είχε απόλυτο δικαίωμα η Ελλάδα με τους διεθνείς κανόνες. Να επεκτείνει τα χωρικά ύδατα στα 12 ναυτικά μίλια, να ξεκαθαρίσει το τοπίο, να μην υπάρχει καμία γκρίζα ζώνη. Μάλιστα και ο χάρτης του ΟΗΕ λέει ότι ό,τι εδράζεται σε διεθνείς συνθήκες δεν μπορεί να θεωρηθεί casus belli, γιατί μετά μπήκαμε σε μια εκφρασιολογία και μια ρητορική της Τουρκίας ότι κοιτάξτε άμα κάνετε οτιδήποτε εκεί στη ζώνη αυτή είναι αιτία πολέμου. Και εν πάση περιπτώσει ας υπήρχε κάποτε και ο πόλεμος αφού είναι καλύτερο 1000 φορές να πολεμήσουμε και να χάσουμε ή να διατηρήσουμε κάτι παρά να το παραδώσουμε. Να πω δε σε παρένθεση ότι εδώ τα ρήματα παραδίδω μάλλον και προδίδω έχουν όλα τη λέξη δίδω. Το ένα δίδω πριν από πόλεμο δηλαδή ο προδότης το δίνει. Και το άλλο το παραδίνω είναι το δίνω χωρίς καμία αντίσταση. Κάνει όρο, ναι. Έχουμε λοιπόν μία αυξανόμενη ένταση από την πλευρά της Τουρκίας που φτάνει το 2013, έρχεται ο Ερντογάν, δεχόμαστε τον Ερντογάν να κάνει ένα οδηπορικό στη Θράκη, αν είναι δυνατόν. Δεχτήκαμε τον Τούρκο Υπουργό με το προξενείο εκεί να κάνει ο Μουφτής να αλωνίζει τη Ziraat Bank ενώ έχουμε προβλήματα οικονομικά, να μοιράζει δάνεια ακόμα και σε Έλληνες στρατιωτικούς και να έχει υποθηκεύσει όλη την ελληνική γη σε τουρκική τράπεζα.
Υπ' αυτές τις συνθήκες λοιπόν μιας εντυνόμενης, αυξανόμενης όλο ένα έντασης αναφορικά με τη Θράκη και τι είναι και πώς θα γίνει, είχαμε και από το Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων την καταδίκη της Ελλάδας επειδή δεν δεχόμασταν να γράψουμε στα Μητρώα των εταιριών, των ενώσεων της Θράκης, την Τουρκική Ένωση Ξάνθης. Τουρκική Ένωση Ξάνθης. Υπό αυτές τις συνθήκες λοιπόν δεχόμαστε να κάνει ταξίδι και να περπατήσει τη Θράκη ο Τούρκος Πρωθυπουργός, ο οποίος είπε κυριολεκτικά ότι εμείς ως Θράκη δεν ξεχωρίζουμε Ανατολική και Δυτική και Θράκη δικιά μας δεν καταλαβαίνουμε μόνο την Αντριανούπολη αλλά καταλαβαίνουμε και την Ξάνθη και την Κομωτινή και τη Θεσσαλονίκη. Γίνεται αυτό, η δική μας όπως πάντα δεν μιλάει κανένας, ποιος από αυτούς τους προδότες να μιλήσουν. Και πάμε στο επόμενο, στην επόμενη φάση λοιπόν, το 2015, πέρσι τέτοιο καιρό, 27 Δευτέρου του 2015, το επίσημο think tank της τουρκικής κυβέρνησης που χρηματοδοτείται από αυτήν και όπου ένας συμμαθητής του, πολύ κολλητός φίλος του Ερντογάν, είναι πρόεδρος του ιδρύματος αυτού, Τουρκία 21ος αιώνας, βγαίνει και λέει ότι τουρκικά πια, έχουμε φύγει δηλαδή από το σχέδιο Φεδόρα της εκμετάλλευσης, της συνεκμετάλλευσης του Αιγαίου κλπ. Εδώ πάμε ευθέως και μας λέει ότι 16 νησιά έχει παράνομα καταλάβει η Ελλάδα και πρέπει να τα ανακτήσουμε με στρατιωτικά μέσα. Σε αυτά τα 16 νησιά είναι οι περισσότερες βραχονησίδες, Φαρμακονήσι, Αγαθονήσι, Πλατής Γυαλός, όλες οι βραχονησίδες εκεί γύρω από τα νησιά, Χίος, Άμμο, Ρόδο κλπ, Ήμια, όλα αυτά, όπου βέβαια υπάρχουν και τεράστια κοιτάσματα πετρελαίου. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο προδοτικά ενήργησαν όλοι όσοι μέχρι σήμερα δεν έχουν επεκτείνει τα χωρικά ύδατα στα 12 ναυτικά μίλια και επίσης δεν έχουν ανακήρυξει ΑΟΣ, διότι φύγαμε πια από τη διαδικασία των χωρικών υδάτων και της υφαλοκρηπίδας και έχουμε μπει πια στη διαδικασία της ανακήρυξης αποκλειστικής οικονομικής ζώνης, δηλαδή ότι οι θάλασσές μας είναι ιδιόκτητες όλων των κρατών, οι θάλασσες έχουν υπέδαφος και το υπέδαφος αυτό γίνεται εκμεταλλεύσιμο από τις χώρες στις οποίες ανήκει η θάλασσα. Την αποκλειστική οικονομική ζώνη λοιπόν που μας την υποσχέθηκαν και ο Καραμαλής και ο Παπανδρέου, ο Σαμαράς, το πρώτο πράγμα που θα έκανε η κυβέρνησή του, μάλιστα είχε συνεργαστεί μαζί του και ο Λιγερός τότε, για να ανακηρύξει η αποκλειστική, είχε υποσχεθεί εκτός από τα Ζάπια ότι το πρώτο πράγμα που θα κάνει η κυβέρνηση Σαμαρά είναι η ανακήρυξη αποκλειστικής οικονομικής ζώνης. Να μην πω δε ο Καμένος τι είχε πει. Τι ακούσαμε από αυτόν τον άνθρωπο και λιγότερο από τον Τσίπρα, αλλά η συνεργασία τους έδινε στον ελληνικό λαό την υπόσχεση, όχι την ελπίδα, την υπόσχεση ότι τα πατριωτικά θα υπερασπίζονταν ο Καμένος μαζί με τον Τσίπρα και η κυβέρνηση αυτή ολόκληρη την Ελλάδα και ότι θα γινόντουσαν όλα τα απαραίτητα βήματα στους διεθνείς οργανισμούς ώστε τα εθνικά μας κυριαρχικά δικαιώματα να ανακτηθούν. Η συνάντηση που είχε κάνει με τον Αναστασιάδη και τον πρόεδρο της Αιγύπτου, τι σκοπό είχε? Είχε πει ότι ήταν για την ανακήρυξη της ΑΟΣ τότε, ναι, θυμάστε. Αυτό εξυπηρετεί, γι' αυτό και το ξαναείπα και έχετε δίκιο που μου το ρωτάτε, για να το πούμε πάλι ξανά και ξανά μέχρι να το εμπεδώσει ο ελληνικός λαός, ότι μην κοιτάτε τα λόγια τι λένε, κοιτάζετε τις πράξεις. Έτσι, δηλαδή, ανακηρύχθηκε η αποκλειστική οικονομική ζώνη. Η απάντηση είναι όχι. Τελείωσε, δεν το έκανε. Το ότι είπε ότι θέλει, το ότι έκανε τρεις επισκέψεις, και αυτός και ο Σαμαράς και δεν ξέρω και ποιος άλλος, δεν σημαίνει απολύτως τίποτα. Αυτό είναι η υπονομευτική λειτουργία των μυστικών υπηρεσιών, των οποίων κυριολεκτικά υπάλληλοι είναι αυτοί που βλέπουμε και παριστάνουν τις κυβερνήσεις μας, για να δίνουν στον ελληνικό λαό την εντύπωση αφενός ότι προσπαθούν αλλά δεν τους βγαίνει καημένοι, συγχρόνως όμως εκχωρούν. Και πάμε σε αυτό που συμβαίνει σήμερα με το ΝΑΤΟ. Μας είπε προχθές ο κύριος Καμένος, ο αξιότιμος αυτός μέγας πατριώτης Καμένος, ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Λέει το ΝΑΤΟ ήρθε να διασφαλίσει τα σύνορα. Ποια σύνορα να διασφαλίσει? Και λέει, μάλιστα τον ρώτησε ο κύριος Καρβουνόπουλος, ο δημοσιογράφος, λέει, καλά, γιατί λέει, άμα γίνει πόλεμος δεν μπορούμε δηλαδή να τα
διασφαλίσουμε τα σύνορά μας. Και λέει, είπα εγώ, άμα γίνει πόλεμος. Και πότε, κύριε Καμένη, τον περιμένεις εσύ τον πόλεμο? Ναι. Δηλαδή, δεν είναι πόλεμος αυτό που συμβαίνει τώρα? Η απόβαση όλων αυτών των ανθρώπων που δεν είναι πρόσφυγες, το είπε ο Μουζάλας. Αφήστε ποιος ακροδεξιός το λέει ή εγώ που το λέω και φωνάζω μόνη μου. ο Μουζάλας, ο οποίος είναι κατά τεκμήριο απολύτως αριστερός και που συμμετέχει στην παρούσα κυβέρνηση. Δεν βγήκε προχθές και είπε ότι όχι, οι μεταναστευτικές ροές δεν αφορούν πρόσφυγες πια. Το πια δεν έχει χρονικό όριο. Δεν ξέρουμε πότε σταμάτησε. Είναι σίγουρο όμως ότι δεν είναι πρόσφυγες. Είναι το 8% το ελεγμένο που είναι πρόσφυγες. Αυτούς λοιπόν είναι δυνατόν να μην τους θεωρείς απόβαση και πόλεμο? Και να πάω παρακάτω. Εκχωρείς αυτά που εκχωρείς, όπως εκχωρείς τα δικαιώματα, υποτίθεται για να σε βοηθήσει το ΝΑΤΟ. Ρωτάει λοιπόν ο κύριος Καρβουνόπουλος, και να πω εδώ ότι μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση, διότι εκτός από έναν-δύο ανθρώπους στην ελληνική τηλεόραση, 10 φορές που μπορέσαμε όλες και όλες να μιλήσουμε για σχέδιο Φεδόρα και ανατολικά του 25ου Μεσημβρινού θα διχοτομηθεί το Αιγαίο. Είναι το πρόγραμμα, είναι το σχέδιο αυτό, είναι η συνωμοσία αυτή. Δεν έχει τολμήσει ποτέ κανένας να πει οτιδήποτε, ούτε να διαψεύσει, ούτε σαν να μην ακούστηκε ένα πράγμα. Ο καλύτερος τρόπος είναι η διαφορία προς ό,τι σημαντικό ακούγεται. Εννοείται. Έχουμε λοιπόν δύο δημοσιογράφους και θα πω, μου έκανε τροματική εντύπωση προδεκαημέρου στο Real FM, το λέω επίτηδες, δεν είναι διαφήμιση, σε αυτό το μέσο ενημέρωσης, στο ραδιόφωνο, ποιος, ο κύριος Στραβελάκης που εργαζόταν όλη του τη ζωή στο Μέγκα, και ξέρουμε πια ότι οι δημοσιογράφοι οι περισσότεροι είναι πληρωμένοι για, όχι μόνο για την υπαλληλική σχέση που έχουν με τα μέσα ενημέρωσης, είναι πληρωμένοι από πιο έξω, από άλλα κέντρα διεύθυνσης των κρατών, για να εισάγουν συγκεκριμένα πράγματα στην καθημερινότητά μας, στο λεξιλόγιο μας και στο μυαλό μας, και να τα αποδεχόμαστε συναισθηματικά μέσω του ρόλου τους. Έτσι. Από την επανάληψη. Ξαφνικά λοιπόν ο κύριος Στραβελάκης μίλησε πριν από 10 μέρες για ανατολικά του 25ου παραλίλου, μπερδεύοντας γιατί δεν ήξερε καλά. Και ο Καρβουνόπουλος λοιπόν, ο δημοσιογράφος στον Καμένο προχθές, του λέει, πώς εξηγείτε, κύριε Υπουργέ, το γεγονός ότι τα πλοία του ΝΑΤΟ δεν βρίσκονται στα τουρκικά παράλια να προστατεύουν από εκεί, να αποθούν τέλος πάντων, ή να βλέπουν τι κάνουν οι Τούρκοι για να μην έρχονται οι προσφυγικές ροές, αλλά βρίσκονται στα όρια του 25ου Μεσημβρινού. Τι εξυπηρετεί αυτό? Εκεί ο Καμένος δεν απάντησε τίποτα. Είναι πολύ σημαντικό όμως να πούμε, αυτό που πραγματικά εξυπηρετείται είναι ότι φυλάνε τα δικά μας σύνορα, το ΝΑΤΟ, του 25ου Μεσημβρινού, γιατί από τον 25ο Μεσημβρινό και μετά αλωνίζει, σήμερα που μιλάμε, το τουρκικό πολεμικό ναυτικό, όπως αλώνιζε και πάντα με την ανοχή των ενόπλων δυνάμεών μας και υπό την καθοδήγηση των προδοτικών κυβερνήσεων που έχουν υπάρξει. Ναι. Λοιπόν, επειδή ο χρόνος είναι λίγο αμήλικτος και τελειώνει, δεν ξέρω αν θέλετε κάτι έτσι ως κλείσιμο να πούμε, και βεβαίως έχουμε την ευκαιρία να, βεβαίως, και περαιτέρω έτσι να αναφερθούμε σε αυτά τα ζητήματα. Θα επανελάβω αυτό το κεφαλαιόδες, να μην ψάχνει ο ελληνικός λαός τι λέει και τι παριστάνει ο καθένας, να κρίνει καθέναν μας από τις πράξεις του. Οι άνθρωποι αυτοί υποτίθεται ότι κυβερνούν την Ελλάδα. Αν πάνε για να κάνουν αποκλειστικές οικονομικές ζώνες και τις συζητάνε και διαρριγνύουν τα ημάτια τους και κλαίνε σαν τον Καμένο με τα κροκοδίλια δάκρυα και δεν ξέρω τι κάνουν, δεν σημαίνει ότι είναι πατριώτες. Πατριώτες είναι ο Στίβ Λάλλας, που απέδειξε με την κάθριξη, τη φυλακή που έβγαλε επί 15 χρόνια, ότι αγαπούσε την πατρίδα του και είπε, αν παρότι με προδώσανε θα το ξανάκανα. Πατριώτης είναι όποιος με τις πράξεις του δείχνει ότι αψηφά τη ζωή του χάριν της πατρίδας του. Και να καταλήξουμε λέγοντας ότι όχι μόνο δεν έχουμε εμπιστοσύνη πια σε αυτούς τους τύπους που παριστάνουν τις κυβερνήσεις, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι περνάμε στην άλλη φάση. Τώρα πρέπει να αυτοοργανωθούμε, να αποκτήσουμε νόμιμα όπλα, να μπορούμε να ξέρουμε σκοποβολή, να ξέρουμε να τα χειριζόμαστε, ούτως ώστε να μπορούμε να αντιπαλέψουμε κυριολεκτικά και να πολεμήσουμε τον όποιο εξωτερικό εχθρό
βρίσκεται μέσα στην πατρίδα μας ή θα εισβάλλει στην πατρίδα μας για να την καταλάβει. Νομίζω ότι αυτό πρέπει να κρατήσει ο κόσμος όλο στο μυαλό του και να το ξεκινήσει να το κάνει πράξη για να μην μας βρει ανέτοιμος η επόμενη φάση που θα είναι η κυριολεκτική κατάληψη όλης της Ελλάδας από την Τουρκία. Λοιπόν, βάλατε τώρα ένα πολύ σημαντικό θέμα της αυτοοργανώσεως. Μιλήσατε για όπλα, για σκοποβολή. Αυτό μπορεί να είναι και θέμα εκπομπής στο μέλλον. Είναι θέμα εκπομπής, γιατί ας αναλογιστούμε η Συρία που ήταν πλούσια, έφορη, μορφωμένο κόσμο, με ελευθερία και ανεξιθρησκεία. Ήταν η γη της επαγγελίας κυριολεκτικά. Έτσι. Η Συρία λοιπόν δεν πιάστηκε ανέτοιμη. Σήμερα εμείς με αυτά που μας συμβαίνουν και με τους προδότες που όλοι μας έχουν κυβερνήσει αυτά τα χρόνια, δεν επιτρέπεται να μας βρει το οτιδήποτε ανέτοιμος. Και έτοιμος είσαι μόνο όταν μπορείς να διεκδικήσεις το δικαίωμά σου και να το επιβάλλεις. Και πια φτάνουμε εκεί, γιατί ξέρετε πάρα πολλά χρόνια ζήσαμε με ευημερία της κυρίας Μπενάκη και με ειρήνη. Η ειρήνη όμως δεν ήταν ποτέ κάτι δεδομένο. Έτσι. Να ξανάρθουμε σε αυτό. Την ειρήνη πάντα τη διασφαλίζεις αν είσαι έτοιμος να πολεμήσεις και να θυσιάσεις τη ζωή σου για να τη διατηρήσεις. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Μαγικός τρόπος δεν υπάρχει. Έτσι. Λοιπόν, σας ευχαριστήσω πολύ, κυρία Μπενάκη. Θα έχουμε την ευκαιρία να ξανασυναντηθούμε. Κυρίες και κύριοι, όπως είπε και η προσκεκλημένη μου, η αυτοοργάνωση είναι κάτι το σημαντικό. Μας εκπαίδευσαν επί δεκαετίες ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα και περιμένουμε να, από αυτούς τους εντός εισαγωγικών εθνοσωτήρες να χειρίζονται τα πράγματα και τις καταστάσεις εκ μέρους μας, το οποίο είναι μεγάλο λάθος. Λοιπόν, να αυτοοργανωθούμε και να τους κρίνουμε όχι πάλι από τα λόγια όπως είμαστε, παρά μόνο από τις πράξεις. Σε αυτό σημείο ολοκληρώνει η εκπομπή μας. Ευχαριστούμε που μείνατε μαζί μας.